Το δικό μας τον κόσμο εδώ. Έλα, και ένωσε. Έλα, πάρει και το εργαλείο. Έλα, Συνέρη. Έλα, Συνέρη. Τράβα το. Έλα, Συνέρη. Πουλάκι τσίου. Έλα, Δημάκο. Τίκι. Μάκη. Πιάσ' το σκηνίκι, τράβα. Τράβα, ρε. Μπράβο, Μάκη, το πιάσου. Ευλόγης όρμη που λέει. Όχι, δεν θα δουλεύουμε. Άρα είναι και καμεραμάν. Ο Θείος δεν μπορεί να καθίσει χωρίς. Κοιτούσε και ξανακοιτούσε τα δαχτυλία. Τι θα μας κάνει τέτοιο αγιασμό. Κανονικά έτσι το κάνουμε, με μασκέ πάνω. Θα γινόταν ωραίο. Να το κάνουμε τον χρόνο κάποιος έτσι. Ναι, κύριε Γραμματέα. Γεια σου Δήμο, πρωτοχωρώ σου και την παρέα σου. Τράβα λίγο. Δεν πήγες στην Αθήνα, ρε. Δεν πήγες στην Αθήνα. Θέλω να πάρω πρώτο κύριε Γραμματέα. Τώρα πάρε και τους άλλους. Ναι. Να πάρε και τους άλλους και δίπλα. Πάρω όλους. Τον παπά που τον έχει τον παπά. Έφυγε. Όταν ανοιχτώνει το εργαλείο. Κάτσε ρε σε να κάτω τους πάρκους. Έλα ρε Αρσενίο, διπλώθηκες. Πάντα καλά. Έτσι, το πήρα λοιπόν. Πήρες επόν, κλείστε. Τι θέλεις αυτό. Πες μου τι θέλεις. Να σου πω για τα περισταρία σου. Ναι. Κώστα. Μόνο. Έλα, μην παίζεις μπροστά λίγο. Και την κοπή πίτας. Ευχαριστούμε όλους εσάς που παρακολουθήσατε.
υπομονή και την κατανόηση που είχαν όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί χρειάζεται πολύ κουράγιο. Επίσης, να ευχαριστήσω τους χωρικούς μας, μικρούς και μεγάλους, που μας στήριξαν οικονομικά, αλλά και με διάφορα προϊόντα, και να ευχηθώ και για μελλοντικές συνεργασίες. Ο Σύλλογος Περιστεράδων Λάρισας ιδρύθηκε το 2005 μέσα από τις συμπάθειες και τις μάχες του Παλαιού. Τώρα που θα πήγε από το φωτάκι έριξε ένα χειροκρότημα. Εδώ να ευχαριστήσω τον πρώτο πρόεδρο του Συλλόγου που έβαλε και την περισσότερη δουλειά. Για την προσφορά του, τον Φωτάκη τον Γιώργο. Έλα Δήμο, χειροκρότημα. Ο σύλλογος μας πέρασε από 40 κύματα περιφρόνησης και ανυποληψίας. Όμως κατάφερε με αυτή την προσπάθεια και αγώνα να κερδίσει καθολική παραδοχή και αναγνώριση, να κερδίσει αυτό που δικαιωματικά του άξιζε την κορυφή. Κερδίσαμε τόσα πολλά σε μικρό χρονικό διάστημα, γιατί όλοι μας προσφέραμε. Κάντε λίγο ησυχία να ακούσετε τον πρόεδρο, γιατί μιλάτε. Θέλω όμως να εξάρω την προσφορά κάποιων ανθρώπων που παρέλαβαν τα ουτζίνικα από τις προηγούμενες γενιές, τα διατήρησαν μέσα από δύσκολες συνθήκες όπως κατοχή, εμφύλιος, πείνα, και τα παρέδωσαν ή θα τα παραδώσουν στις επόμενες γενιές. Ανθρώπους που αφιέρωσαν πολύ χρόνο από τη ζωή τους, ανθρώπους που στερήθηκαν πολλά για τα περιστέρια, ανθρώπους που δίδαξαν με την εργένη συμπεριφορά τους και το είδος τους. Αυτούς τους ανθρώπους θα τιμήσουμε σήμερα. Δυστυχώς όμως, οι περισσότεροι από αυτούς, αρκετοί από αυτούς δεν μπόρεσαν να παραμεθούν για διαφόρους λόγους. Μόνο ο Γιάννης ο Κουρέλος είναι εδώ και θα τον... Είναι κύριε Βεντόπεδο, που λέει και ο Αντιπρόεδρος. Θα τον παρακαλέσω πολύ να σηκωθεί να παραλάβει το βραβείο. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Την απονομή θα κάνει ο Αντιπρόεδρος. Τον Κυρίτσι τον Στέλιο, τον Λιτσόπουλο Συνημόρας, τον Λιτσόπουλο τον Αποστόλη, Περεδάκιας, τον Ζήτρο τον Γιώργο, τον Παπαχρήστο τον Λευτέρη, τον Σαμαρά τον Δημήτρη και τον Ευρυπότα που με την μνήμη του Ρακονίου του Γιώργου. Ευχαριστούμε πολύ, καλή χρονιά, να είστε καλά, η οικογένειά σας, τα παιδιά σας και το δεκάλεπτο είναι ένας πίνακας προσφορά του Δήμου του Βουλγαρίου. Ευχαριστούμε πολύ. Δεν πιθάνει ουμένο να βάλω του Λιάγκα. Δεν παίρνει κάμερα. Δεν χωράει. Κάνε zoom. Δεν χωράει το χέρι. Παίρνουν τα κορώνα, τα συγχωροπόδο. Μα είναι κορώνα,
αλλάξεις χαρακτήρα, τσάμπα κρατάς λογαριασμό, τσάμπα σωστός με το σταθμιό. Σαν η αέρας κι όμως μέσα μου, μέσα σ' αυτό το σπίτι τρέχει μέσα μου. Το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας, απίστευτος ο κόσμος κι ο χαρακτήρας μας. Ως εδώ λάβει στραφά και πάθη να καλά σωστό, ξενερώματα στο νερό χωρινό με γωνιά, πιάνω τον εαυτό μου και κάνω το μυαλό μου. Μέσα στο καπνό να
εσύ τα αγκαλιά μου. Μη μου σαν να φύγεις πια, αγάπη μου. Έτσι, μπράβο.
Ξένα χιλιά έφυγες αγάπη μου, σε πήραν απ' τα χέρια τα δικά μου και την καρδιά μου καίγεται μες στη φωτιά σου κι ο καημός δεν λέγεται. Και τον όρκο πάντας θα χωρίσουμε να πονάς. Σήμα πάντας και τον όρκο πάντας θα χωρίσουμε να πονάς. Να σου κάνω τον Άγιο αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα περπάτησα. Να σου κάνω τον Άγιο αμάρτησα για μια νύχτα παράνομα περπάτησα.
Και να κάνει από τύπο
τσιφάντες του τις δυο και να κάνει απότυπο με τσιφάντες του τις δυο στην κορυφή μη κοιτάξες έκατσε και με κάτιασε. Στην Ανατολή συμφάντε και τις 4 αλλά ψυχήρας 14 συμφάντε με τις 4 ισοδογύρας 14. Εγώ αντέχω τις φωτιές Σαν τα σωστός με το στανιό